Λίμνη Καϊάφα. Προήμιο. Ήρθα ξανά γυρεύοντας παράταση. Φθινόπορο, λίμνη του Καϊάφα, κόκκινο κρασί στο μπαλκόνι, βατράχια κατακλείζουνε τη νύχτα, μονολόγου αδιάκοπη συνοδεία. Κάτι γοητευτικά διήμερα ξαναβρίσκαμε εδώ τις πηγές μας ατόφιες. Σε αυτό το κομμάτι γης διασταυρώνεται η φύση όλη. Θάλασσα, παραλία, πεύκα και αμοθήνες, το νησάκι στη λίμνη, λοφίσκος, υδροθεραπευτήριο με νερά ιαματικά. Η λίμνη γεμίζει από πέλαγος, πηγές τεκτονικές, ριάκια βρόχινα. Στο νησάκι χαλάσματα από ξενώνες, Αρίνη, Γεράνιο, Ολύμπια. Τα παρατημένα κτίρια δικαιώνονται, φυσική προέκταση του τόπου. Η λίμνη ίδια με τη μνήμη. Η λία της επιφάνεια διπλές αφηγείται τις παραστάσεις. Μια παρέστηση επιστροφής σε διπλή ζωή, καθώς ο χρόνος ξετυλίγεται σαν καρδιογράφημα. Προτού γνωριστούμε, σε είχα ήδη φανταστεί. Διασταυρωθήκαμε πλήρως. Στο χρόνο μέσα ανταλλάξαμε τα νερά μας. Τώρα πια διμερεύει μονάχα η μνήμη και η φθορά συμφιλιώνει. Ξεδιπλώναμε το κέντημα του κόσμου, ψηλαφώντας δαντέλες, διαφορές στην ύφανση, παραδομένη σε λογής μοτίβα, αλλά και μαγικές αταξίες. Χρόνια κυλούσα στην κήτη σου, χιλιάδες τα στιγμιότυπα, σαν να κρέμονται τώρα από τον ουρανό σε χιλιάδες φωτογραφίες. Ανεμίζουν μετέωρες, καρφιτσωμένες σε κόκκινες κλωστές, ώσπου οι κλωστές κόβονται μία-μία, πέφτουν στα νερά. Εικόνες ρέουσες, μέχρι που χύνονται στο πέλαγος, γνέφουν ξεμακραίνοντας. Είναι αλήθεια, ξαποστάσαμε κάποτε σε λέξεις. Αυτές τώρα, αυτές θέλω τα ύδατά μας να επιστρέψουν.